Έστειλα το πρωί να το στείλω και στα Γιάννενα και στη Λάρισα και στη Λαμία, τους δικούς μας. Λοιπόν, έστειλα το πρωί σε κάποιους ειδοποίηση, λέω μη φύγετε να σας πω κάτι, στην Αδωνή. Λοιπόν, ο πάτερ εχθές δεν ήθελε να κάνει λειτουργία. Τον είχε πιάσει αυτό που τον πιάνει κάθε βράδυ και κλαίει και δεν σταματάει. Μπήκε μέσα στην εκκλησία 5-6 ώρες το απόγευμα. Ειδοποίησε τον κόσμο, δεν θα κάνω λειτουργία. Εγώ είμαι ο χειρότερος του κόσμου, εγώ είμαι αυτό και με νομίζουν ότι είμαι κάποιος και δεν θέλω, εγώ θα πάω στην κόλαση, το γνωστό τροπάριο που μου βγάζει την ψυχή κάθε μέρα. Τέλος πάντων, του έβαλα τη φωνή, του λέω άκουσε να δεις, η λειτουργία δεν είναι για σένα, η λειτουργία είναι για τον Άγιο. Και είναι αμαρτία να μην τον τιμήσουμε. Στον Άγιο Σάββα δεν τον τιμούσανε. Εδώ δεν τον τιμήσαμε ποτέ. Εντάξει, ωραία, μου λέει ειδοποίησα, μην έρθει κανείς, να είμαστε δυο μας. Μα είσαι στα καλά σου, του λέω, οι άνθρωποι που θα αγαπάνε. Λοιπόν, τέλος πάντων, μετά πολλά, δεν κοιμήθηκε όλη νύχτα αυτός από το πολύ το κλάμα. Γιατί ο Άγιος Εφρόσιμος ήταν τόσο ταπεινός και εμείς δεν είμαστε τίποτα και αυτά και να τον βουτάω από τα πατώματα να σταματήσει να κλαίει. Αυτό το πράγμα τραβάμε κάθε μέρα. Λοιπόν, αφού με παίρνει και εμένα ο ύπνος προς το τέλος της βραδιάς, είναι η μεγαλύτερη εμπειρία που έζησα στη ζωή μου και είπα θα το πω σε όλους και δεν με ενδιαφέρει να μην με πιστέψει κανένας. Για να καταλάβετε γιατί είμαστε εδώ, τι κάνει αυτός ο άνθρωπος και ότι όλοι σας εσείς θα γιάσετε. Αυτό είναι το τελικό. Βλέπω λοιπόν, ήταν η ώρα να ξυπνήσω μεταξύ ύπνου και ξύπνου. Και λέω, ταξιάρχη με χτες με βασάνισε πραγματικά. Και λέω, ταξιάρχη μου, πάρ' το αυτό το πράγμα να κλαίει συνέχεια, να μην μπορώ κι εγώ να κοιμηθώ ένα βράδυ. Και εσύ τώρα που γιορτάζεις, είναι έτσι όπως τα λέει αυτός ο άνθρωπος θα κολλαστεί, μέσα στο όνειρό μου το έλεγα αυτό. Είναι έτσι τόσο πολύ να το πιστεύω ότι θα κολλαστεί αυτός ο άνθρωπος. Εσύ τι δώρο θα του κάνεις σήμερα που γιορτάζει. Και βλέπω παιδιά, ότι ήμουν σε ένα μέρος πάνω ψηλά και ήταν δύο πολύ ψηλοί άντρες με φυτώνες άσπρους. Ο ένας ήταν σίγουρα ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, γιατί τον έχουν ξαναδεί όταν έγραφα τη ζωή του στον πύργο. Ο άλλος πρέπει να ήταν ο Άγιος Σάββας, έτσι καταλάβαινα. Λοιπόν, και κρατούσαν ένα μεγάλο στεφάνι, το οποίο ήταν λευκό, με λουλούδια που μυρίζανε τόσο πολύ, εγώ τα βλέπα σαν ζουμπούλια, μυρίζανε τόσο πολύ που δεν άντεχα την ευωδία. Κλεγμένα με δάφνες. Οι δάφνες είναι ο νικητής. Ήταν τόσο μεγάλο το στεφάνι, το κρατούσαν οι δυο τους, γιατί ήταν πολύ μεγάλο και ήταν πολύ βαρύ. Είχε και μια κορδέλα γάμου που κρεμότανε. Και έλεγε ο Άγιος Δαμασκηνός, αυτά που γράφει αυτός είναι ανώτερα από τα δικά μου, έλεγε. Λοιπόν, και σαν να τον φέρανε, λέει, ήταν γονατιστός ο συνήθως, έκλαιγε ο πάτερ και του λέγανε τι δώρο θέλεις να σου κάνουμε για τη γιορτή σου. Και εκείνος είπε, όσοι είναι στην πίμνη μου θα γίνουν Άγιοι, μεγάλοι, ας μην αγιάσω εγώ. Γι' αυτό σας λέω και το ξέρω σίγουρα, αυτοί οι λίγοι που θα μείνουμε, αν αγωνιστούμε μέχρι τέλος, θα γίνουμε Άγιοι. Και θυμήθηκα τότε το γέροντα Εφραίμ, ο οποίος ήταν εκεί και κρατούσε μια λαμπάδα. Γιατί αυτός μας έβαλε σε όλο αυτό το μέρος, ο Άγιος. Και κρατούσε τη λαμπάδα και μένα σαν να μου κάνει νεύμα και μου λέει θυμάσαι που σου είπα ότι θα είναι ο μεγαλύτερος Άγιος από όλους. Γιατί όσοι αγωνίζονται σε αυτά τα χρόνια θα είναι πολύ μεγαλύτεροι από όλους τους Αγίους που είναι στον ουρανό. Λοιπόν, βαστάτε γερά,
Ο πάτερ εχθές το μεσημέρι ήταν χαρούμενος και μου λέγε όλοι αυτοί που ήταν εδώ εχθές, όλοι θα τα καταφέρουν. Και χάρηκα πολύ. Όλοι θα τα καταφέρουν, μόνο εγώ δεν θα τα καταφέρω. Το αιώνιο, να μου χαλάει όλη την ημέρα με αυτό το πράγμα. Μάλιστα, εκεί, το τέλος του ονείρου ήταν ότι ο πάτερ Ευθρόθυμος κρατούσε και μια ψυχή από εσάς στο χέρι του και έλεγε θα γίνω κι εγώ τόσο ταπεινός σαν αυτή την ψυχή. Και έκλαιγε. Αλλά δεν σας λέω ποια ήταν γιατί δεν κάνει. Όχι, δεν ήμουν εγώ. Λοιπόν, εγώ απλώς έβλεπα και παρακολουθούσα εκεί πέρα. Εγώ τέτοιο πράγμα δεν έχω ζήσει. Άλλη μια φορά είχα ζήσει όταν ξεκίνησα την ασκητική μου ζωή και τέλος πάντων κάτι πολύ ωραίο, αλλά σαν το χθεσινό δεν το έχω ξαναζήσει ποτέ. Να ξέρετε όλοι που ξομολογήστε και στον Πάτερ Νεκτάριο που σας έχει παραδώσει κάποιους, αλλά όλους σας έχει στην προσευχή. Μπήκε χτες μέσα 6 ώρα και δεν έβγαινε μέχρι το βράδυ. Και δεν έβγαινε και μετά που βγήκε μου λέει δεν θέλω να κάνω λειτουργία. Και εγώ να περιμένω και να νιστάζω και να κουτουλάω. Πήγα και τράβηξα τη φωτογραφία μόνο την εικόνα του Αγίου που σας την έστειλα. Λοιπόν, θα την έστειλα σε κάποιους, σας τη στείλω. Λοιπόν, να εύχεστε για τον Πάτερ, θα περάσουμε πολέμους, αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι θα τα καταφέρουμε. Δεν πάει να περάσουμε, ότι περάσουμε. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Οι άλλοι καημένοι, πόσο τους λυπάμαι, τι χάνουνε. Όλοι αυτοί που συνεχίζουν, ο Γιάννης, η Ειρήνη, όλοι αυτοί οι κακόμοιροι, για αυτούς πάει και προσεύχεται εκεί μέσα. Του λέω, Πάτερ, χάνεις το χρόνο σου, δεν προσευχέται για κανέναν άλλο που έχουν προβλήματα. Του λέω, μου λέει, το ξέρω πως δεν θα σωθούν, μου λέει, αλλά τους λυπάμαι πάρα πολύ. Και όποτε προσεύχεται για αυτούς, τότε θα ξαναστείλουν αυτοί. Ξαναστείλουν, ας πούμε. Δεν αλλάζουν αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, έλα να ξέρετε ότι όσοι μείνουμε, να μείνουμε, πρέπει να μείνουμε και θα γίνουμε όλοι Άγιοι, όπως μας θέλει ο Θεός. Αυτό να το ξέρετε. Έλα, μπανάνα! Εμείς θα πεθάνουμε, φύγουμε από αυτή τη ζωή και το εκκλησάκι αυτό θα μένει να λειτουργείτε και εσείς θα είσαστε οι κτήτορες. Τόση βοήθεια που έκανες, να το ξέρεις. Λυπάμαι πάρα πολύ για σένα, εύχομαι να μετανιώσεις για αυτό που έχεις κάνει, γιατί θα το βρεις στα παιδιά σου. Αλλά θα το βρεις και θα δυστυχήσεις. Γιατί δεν κατάλαβες το τι σου είχε προσφέρει αυτός ο Άγιος. Και εσύ θα είσαι στην κόλαση, αγαπητή μου, αν δεν ζητήσεις γονατιστή συγγνώμη στο Θεό για αυτό που έχεις κάνει. Αυτά τα είχα μέσα μου και ήθελα να στα πω και στείλ τα κι όπου θέλεις. Ο Πάτερ Εφρόσινος είναι ένας Άγιος άνθρωπος που το είπε ο γέροντας Εφραίμ, μου το προείπε χωρίς να ξέρω τίποτα
και τα βλέπω και τα ζω τώρα 6 χρόνια εδώ στο μοναστήρι. Κατάλαβες? Κοίτα λοιπόν να μετανοήσεις, γιατί η ψυχή του ανθρώπου είναι πανάκριβη και θα βρεθεί στην κόλαση με αυτό που έχεις κάνει.